Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γιούλμπαση, έτσι. Έρχεται η Τσικνοπέμπτη, οπότε πρέπει να ετοιμαστούμε σιγά σιγά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω ένα μπροστινό πόδι, θα το κόψω σε μερίδες. Έχω πει του χασάπι μου να το κόψει στα 3, έτσι, για να μπορέσω κι εγώ με τη σειρά μου να το κόψω σωστά και να μην υπάρχει πρόβλημα. Έτσι, το κρέας μου είναι γύρω στα 2.300-2.400 εκεί. Έχω βάλει στον πάγκο μου 3 λαδόκολλες, εντάξει. Θα βάλω τώρα το κρέας μου, το οποίο όπως σας είδατε το έχω κόψει σε μερίδες. Εδώ. Θα του βάλω αλάτι, θυμάρι ή ρίγανη, ό,τι έχετε. Απλά το θυμάρι έχει ουδέτερη γεύση, δεν πικρίζει. Αν σας πέσει λίγο παραπάνω, πάτε με πιο ασφάλεια. Γι' αυτό βάζω και θυμάρι. Λοιπόν, κάπνιστη πάπρικα. Ωραία. Πιπέρι. Αυτό τώρα με τα ζουμάκια του θα αρχίσει να λιώνει το αλάτι και να πηγαίνει παντού ομοιόμορφα, έτσι, οπότε δεν χρειάζεται να ανακατεύεται. Λοιπόν, εδώ έχω 100 γραμμάρια βούτυρο, θα το κόψω σε κομμάτια. Για να ξεκινήσει εδώ έχω σκόρδο, τρυπάμε το κρέας και το βάζουμε μέσα, έτσι. Είναι πάρα πολύ εύκολο φαγητό, έτσι, στέκεται σε οποιοδήποτε τραπέζι. Το βάζετε μέσα όσο μπορείτε, όπου υπάρχει κενό βάλτε μέσα σκορδάκι, γιατί θα φύγει η πολλή μυρωδιά του αρνιού και θα νοστιμήσει βέβαια, έτσι. Ο λόγος που το βάλα στη λαδόκολλα είναι για να μην χάσω καθόλου από τα μπαχαρικά που έχω. Ανάψτε το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις να προθερμανθεί. Θα χρειαστείτε 4 με 5 σκελίδες σκόρδο. Έτσι, βέβαια, αν δεν θέλετε να το κάνετε πολύ δυνατό στο σκόρδο, μπορείτε να βάλετε και λιγότερες. Εδώ έχω μία γραβιέρα, έτσι, μπορείτε να βάλετε και κεφαλοτήρι. Το βάζουμε και αυτό παντού. Ντομάτες. Αυτό τώρα θα τυλιχθεί και θα δώσει τη γεύση σε όλο το φαγητό, εντάξει. Πιπεριά κόκκινη. Μία πιπεριά κέρατο.
Θα βάλουμε και το τελευταίο κομμάτι. Εάν χρειαστείτε να βάλει κι άλλο λαδόκολλα μπορείτε να βάλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα, έτσι. Και αφού το έχουμε σκεπάσει, για να το θωρακίσουμε ακόμα περισσότερο, θα του βάλουμε αλουμινόχαρτο, συγγνώμη. Όσοι έχετε γάστρα, το βάζετε στη γάστρα γιατί γίνεται πιο νόστιμο. Όσοι δεν έχετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, θα το βάλετε σε ένα ταψί. Εντάξει, σκεπάζουμε και το αφήνουμε στους 180 βαθμούς για 3 με 4 ώρες. Έχουν περάσει 2 ώρες και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να βγάλουμε το αλουμινόχαρτο. Προσεκτικά, για να μπορέσει να ξεροψηθεί μάλλον καλύτερα το κρέας μας. Τώρα θα σας το ανοίξω να δείτε και πως είναι περίπου. Βλέπετε, ψήνεται σιγά σιγά. Λοιπόν, συνεχίζουμε το ψήσιμο για άλλες 2 ώρες να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, τώρα τι να σας πω εγώ, το βλέπετε πως έχει καλοψηθεί, κοιτάξτε, λιώνει, βλέπετε, φεύγει από το κόκαλό του. Έχει κρατήσει το ζουμάκι όλο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!